Καλησπέρα σας. Κυριακή βράδυ λοιπόν και είμαστε στο γήπεδο Ανδρέας Παπανδρέου για να παρακολουθήσουμε μία αναμέτρηση για το Summer League κατηγορίας Evolution. Οι ομάδες είναι οι Collectors, οι οποίοι δύο σκόραν με τον Αναστόπουλο και οι Laser Wolves. Φαίνεται ότι θα παίξουμε εδώ οι Collectors. Ήταν άστοχο το πρώτο σουτ από τον Πάπα Χωμά. Με κολλέκτο σε αυτή τη φάση, το είδε και οι Laser Wolves. Με τον Φιλοκώστα, Παναγιωτόπουλο, το λαθούν επιδεικτικά, θα το στάρει, θα το στοχίσει. Δεν έχουμε κάνει ακόμα αυτά οι Laser Wolves. Παυρωτάς. Η ενέργεια από τον Καρατζά και δεις το φάουλ και βολές. Η οποία δεν ξέρω τι σκοπό είχε. Ωχ, είχε μια φοβερή ατομική ενέργεια εδώ. Ο Σκαμάγκος. Παπροτάς περνάει. Καρατζάς. Άλλο δύο στο τέλο. Έχει τρεις στις τρεις βολές.
πιάσαμε αυτό και σε αυτήν την τελευταία. Αλλά αυτό που πάει πολύ γρήγορα στην επίθεση. Χαρλαμπόπουλος, στόχησε. Ξανά Χαρλαμπόπουλος, δεν το πολύ σκέφτεται. Όμως δεν δικαιώνεται από την προσπάθειά του. Χρήσου να σπάσει για τον εξαιρετικό rebound. Μαυρωτάς. Έκανε όλη τη δύσκολη ενέργεια ο Μαυρωτάς. Όμως είναι το παχωμάζ για τα επιθετικά rebound. Καρατζάς, άστοχος. Και οι collectors πήραν επιτέλους το rebound. Με τον Κούζο Χαλαμπόπουλο. Άστοχος σούτ εδώ από τον Σκαμάγκο. Τρίτο συνεχόμενο σούτ άστοχο από τον Χαλαμπόπουλο. Δεν είναι ακόμα ζεστός, φαίνεται. Τα άστοχα σουτ διαδέχονται το ένα από το άλλο. Πώς είναι νέο πρόσωπο, έχουν διασμό. Καλή ανοιχτή από τον Παναγιωτόπουλο. Βάλε πολύ καλά τα χέρια του. Ο Αντωνακόπουλος και ο Χατζιευστρατίου είναι νέα πρόσωπα για τους Laser Wolves. Αντωνακόπουλος, το 5-3 παραμένει. Παναγιωτόπουλος. Μάχη για το rebound, το πήρε ο Αντωνακόπουλος. Αναστόπουλος έβαλε σωστά τα χέρια του και κέρδισε την κατοχή για τον ίδιο αλλά και για την ομάδα του. Γερό πάτημα από τον αδερφό του και ο Αναστόπουλος τελειώνει τη φάση 7-3. Μάγκος βγήκε έξω και εκτέλεσε για τρεις, όμως δεν τον δικαίωσε αυτή την προσπάθεια. Αρκετά άνοχο το μπάσκετ που έχουμε δει σε αυτά τα πρώτα 7 λεπτά του παιχνιδιού. Αγγελομάτης, θα περάσει. Δύσκολη ενέργεια. Τελείωμα από το Χατζή Στρατίου, ίσως και λίγο βιαστικό. Βαστόπουλος, κάνει εύκολο lay up. Πολύ χαμηλό το σκορ για την ώρα. Αντωνακόπουλος, Καρατζάς για τρεις. Αγγελομάτης πήρε το rebound. Κλεισούρας,
Αναστόπουλο, εύστοχος. Δεκατρία για τους collectors, δύο λεπτά για τη λήξη του περίοδου. Οι Blazers είναι εκτός τόπου και χρόνου για την ώρα. Δεν έχουν βρει ρυθμό, οι επιλογές είναι συνηθίσιμες. Να εδώ ένα ωραίο καλάθι που γύρισε σωστά η μπάλα, ο Φιλοκώστας τελείωσε τη φάση. 15. Αναστόπουλος το πήγε ξανά για τρίποντο, δεν τα... Δεν εστόχισε, να το πούμε έτσι όμορφα, Φιλοκώστας, Νονακόπουλος, Παναγιωτόπουλος, για τρεις, 18, ωραίο τρίποντο. Είναι ωραίο το φάουλ και γκολ φάουλ από τον Σκαμάγκο, ωραία ενέργεια. Να υπάρξει από τους κολέκτρες στο μικρό σερί των Laser Wolves. Αναγκοπούλος, ωραία προσποίηση, πήγε μέσα. Ασφαλή ενέργεια. Κολέκτρος, σχεδιασμό. Πούνε, φιλοκόσα στο rebound. Πρώτη λεφτή επίθεση για την περίοδο, 13 φίλες του κολέκτορ. Αντωνακόπουλος του το δίνει, πρέπει να το στάρει. Δεν το έκανε. Δύσκολη ενέργεια εκεί από το κοτσίο στρατίου. Κολέκτος έκανε μια τελευταία επίθεση για την περίοδο ή όχι. Αγγελομάτης αφού βρήκε ελεύθερη διάβαση είναι στη φάση 15-8. Λοιπόν, τον Ρεβολίκα 3, τον Ακόπνος 2-1, σουτ. Παραλίγο 15-8, αυτό είναι το σκορ για την πρώτη περίοδο. Λοιπόν, εδώ είμαστε για τη δεύτερη περίοδο ανάμεσα στους Laser Wolves και στους Collectors. 15-8 για τους τυπικά γηπέδους, οι οποίοι παίζουν την μία μορφή ζώνη. Δεν ξέρω πώς είναι το Χατζάρας. Το Χατζάρας το κατάδομα δεν είχε τύχει αυτό το σουτ που έκανε υπό κακές προϋποθέσεις. Είναι διαδοχικά screen. Ωραία πάσα στον Χαραλαμπόπουλο. Αυτός όμως δυστυχώς αστόχησε και δυστυχώς είναι για την δημιουργία του συμπαίκτη του. Πόπουλος, λίγο ελπιστική την μπάλα. Τελικά θα πετύχει ένα εντυπωσιακό καλάθι. Λέιζερς δεν έχουν αφήσει μόνο, μαυροτάς, ατομική ενέργεια, φάουλ και διαβολές. Εύστοχος ο Μαυρωτάς στην διαβολή.
10 είναι το σκορ για τους Collector. Ο Δάσος δίκαιη ελεύθερα διάδρομο. Ωραία προσπάθεια, πρόλαβε τους Αγγελομάτι και Χαλαμπόπουλο και έκανε το 17-12. Άνοστα και άνευρα λεπτά στο πρώτο δεκάλεπτο, όμως ο Αναστόπουλος εδώ τελειώνει ξανά τη φάση 21-15. Ο Παθωμάς το σκέφτηκε, δεν το σούταρε, Καρατζάς. Ο Παθωμάς νομίζω θα το σούταρει τώρα. Κακό σουτ. Παραμένει το 21-15. Σούρας για τον Αναστόπουλο. Αναστόπουλος δεν είναι η μέρα του, είχε βοηθήσει πάρα πολλά εύκολα καλάθια. Σούρας εστοχή όμως, σουτιά 3, 24-15. Πάει κολλέγει το ξανά. Φεύγουν τώρα μεγάλη διαφορά τους. Παίρνει στους 9 πόντους. Καρατζάς το σκέφτηκε αλλά δεν το σούταρε. Άστοχο σούτ εκεί από τον Χατζάρα. Σούρας, το lay-up. 26-15 και φαντάζομαι θα δείξουμε τα ημάδα. Ο Λέιζερ Γουλς καθώς κάτωσε διαφορά μεγαλώνει. Μαυρωτάς, τώρα αφήνουν ελεύθερο. Θα επικύρει στο τρίποντο και δεν θα δικαιωθεί για την επιλογή του. Λομάτης. Στάθηκε στον αέρα 28-15 και time out για τους Laser Wolves. Με 5-40 για τη λήξη του πρώτου χρόνου. Ο Μάντς ξεκίνησε και πάλι, 28-15 για τους Collectors, που είναι, μπορεί να είναι 6 όμως, είναι πολύ πιο συμπαγής, πολύ πιο συγκεντρωμένοι σε αυτό που κάνουμε στο παρκέ, το Ανδρέας Παπανδρέου. Ο Μάντς δεν έχει χάσει την μπάλα, τελικά θα κάνει το λάθος, αλλά αυτό που θα κλέψει. Θα πάει τώρα μόνο στο δεύτερο πολλών. Κερδίσαμε το φάουλ. Και
13-15 παραμένει από τους collectors, οι οποίοι είναι συνεχίζει ξανά. Αναστόπουλος. Ο Ιωσής θα κάνει επιθετικό φάουλ, ναι. Ατομική ενέργεια θα τελειώσει η φάση. Για το 17. Κακή πρόθεση για τους κολέκτες να πετύχουν άλλα γρήγορα καλάθι. Έχασαν την μπάλα και εδώ ο Αναστόπουλος έκανε το φάουλ. Φέτος πήρε από τον Φιλοκώστα, θα την πάρει πάλι, Παπαθωμά, σουτάκι από τα 5 μέτρα είναι άστοχος, Σαλαμόπουλος, το rebound. Ωραία ενέργεια. Λοιπόν, θα τελειώνει τη φάση. 30-19. Το πλούς είναι άστοχος. Παραμένει 30-19 και να η ευκαιρία για τους Blazers να κατεβάσουν τη διαφορά κάτω από το, από τους διψήφιους. Μάσες το εκεί, 30-22 και time out για τους collectors. 30-22, ολοκληρώθηκε το time out για τους collectors, οι οποίοι είδαν το 30-15 να γίνεται 30-22 και να βλέπουν τους αντιπάλους να τους πλησιάζουν. Αγγελομάτης, δύσκολη ενέργεια, όμως είναι έστοχος, 32-22. Μαυρωτάς, ωραία σταυρωτή, ωραίο το Eurostep, Καρατζάς, δεν επιχειρήσει των τριών πόντων. Παπαθωμάς. Ωραίος από τον Αγγελομάτη. Σούρας, Αναστόπουλος. Μάγκος για 3, είναι εύκοχος, 35-22. Να πως ένα time-out αλλάζει κατευθείαν το momentum της αναμέτρησης. Ξανά στο 13 οι collectors. Καρατζάς για 3, είναι εύκοχος. Ρεμπάουντ από τον Αναστόπουλο. Και θα το σταματήσουμε με φάουλ. Πάνε στο ημίχρονο με τη διαφορά να είναι κάτω από το, ψυχολογικό φράγμα των 10 πόντων. Bounce from the top.
αντιπαλός αυτός έχασε ένα κολοκαλάθι. Βαστόπουλος μόνος του. Μπάλα μπήκε και βγήκε. Παπαθωμά στο rebound. 30 δεύτερα για τη λήξη. Παπαθωμά. Δεν το πιστεύει και ο ίδιος πως έχασε το καλάθι. Και νομίζω οι κολέκτρος θα εξαντλήσουν όλο το χρονόμετρο. Η απόκληση με το χρονόμετρο του ημιχρόνου είναι γύρω στα 3 δευτερόλεπτα. Αναγκοτόπουλος εδώ έκανε το φάουλ, το τελευταίο που είχαν να δώσουν οι Laser Wolves. Τον Αναστόπουλος, νομίζω ότι πάρει το σούτ, ναι, θα το κάνει. 38-24 και αυτό θα είναι το παραλίγο τον απαιτήχει ο Παπαδόπουλος, ένα εντυπωσιακό καλάθι, συν 14 για τους collectors. Λοιπόν, οι παίχτες δεν έκαναν τα καθιερωμένα σουτάκια στην ανάπτυξη του ημιχρόνου, ήθελαν να χρησιμοποιηθούν σχεδόν κατευθείαν το παιχνίδι και έτσι γίνεται. Λοιπόν, οι Laser Wolves στο δεύτερο ημιχρόνο θα ξεκινήσουν με μια λάθος πάσα από τον Φιλοκόστα στον Παναγιωτόπουλο, άκαρπη πρώτη επίθεσή τους. Ο Αναστόπουλος τώρα κατεβάζει την μπάλα για τον Σκαμάγκο. Αστόχος εδώ. Αναστόπουλος, αν και έκανε όμορφη ενέργεια. Παναγιωτόπουλος. Ζάς. Ωραίο σουτ, ωραία εκτέλεση, 38-27. Collectors δεν εστόχησαν, Μαντωτάς, Παναγιωτόπουλος. Ωραία από τον Μαυροτά Φιλοκώστα, 38-29. Και διακοπή για να δέσει το ρεκόρδο για τον Καραλαμπόπουλος. Δυνάμεις τους σίγουρα θα τους εγκαταλείπουν όσο προχωράει το παιχνίδι. Λοιπόν, Παναγιωτός, πάρε καλό τρίποτο, 38-32. Και βλέπετε εδώ, 38-24 γίνει 38-32 μέσα σε 2 λεπτά. 8-0 σερί. Θα μπει ο Κλεισούρας και θα βγει ο Αγγελομάτης. Ρωτάς. Συνεχίζουν στη σεζόν οι κολέκτορς και να πηγαίνουν και τα φάουλ. Λοκώστας, Καρατζάς. Εκεί εδώ δεν είναι πολύ κοινήκης να πάρει το φάουλ παρά να βάλει καλάθι. Αστόπουλος, ξανά άστοχος, παίρνει το rebound, πάλι τα ίδια. Πολύ άστοχοι collectors, Κλεισούρας, Καμάγκος, άστοχος. Από
ρωτάς, δεν τον πλησιάζει κανείς. Αυτός με το ταμπλουδάκι θα εξοχίσει. 38-34, 10-0-4 και τα ημάδια για τους Collectors. Collectors. Είναι τώρα στην επίθεση, για να δούμε τι είπανε. Πάνησαν λίγο να συζητήσουν από τα πράγματα. Έκανε λάθος, έμπλεξε εκεί με τις αμυντικές να κάνει πολλές λίγους, όμως γύρισε πίσω, έκανε την μπάλα και ο Σκαμάκος θα κάνει το lay-up, όχι, Αστόπουλο, goal foul. Νομίζω ότι ήρθε την πιο κατάλληλη στιγμή το καλάθι για τους Collectors, να ανασάνω και λίγο. Κολεξιοναστόπουλος 41-34. Σταμάστηκε, έκανε το λάθος, Αναστόπουλος τρέχει στον εμβριασμό. Το μετράει. Και τα ημάδια για τους Laser Goose που βλέπουν πάλι το momentum να αλλάζει χέρια. Ο Λέκτορς είναι στην επίθεση. Με σχεδόν 6 λεπτά για το τελευταίο του δεκαλέπτου. Ο Στόπλος γυρίζει όμορφα, η μπάλα όμως δεν του κάνει το χατήρι. Κάνε όμορφα γύρισμα όμως, πέφτει για τον αντιπαλό του. Κώστας. Ακούστε εδώ από τον Παναγιωτόπουλο. Και εδώ ο Αναστόπουλος θα ευστοχίσει στο κυκλοπούδο 44-34. Ο Λέχος Ανακούλινας φαίνεται τον έλεγχο της αναμέτρησης. Αναστόπουλος, Καραλαμπόπουλος, όχι λάστιχος. Αναστόπουλος είναι εύστοχος, 45-34. Ο Αγγελωμάτης, ο Πάνος και κέρδισε την κατοχή για την ομάδα του.
Χαλαβόπουλος θα το ξαναπάρει το σουτ. Πάρα πολύ άσχημο Χαλαβόπουλος. Ο Παπαδόμας εδώ έφτασε την μπάλα μέσα από τα χέρια του. Ο Σκαμάκος του πήρε το πορτοφόλι. Ο οποίος όμως με τη σειρά του έκανε κάποιο λάθο. Ο Παπαδόμας. Το τελειώσει τη φάση 45-36. Αλαμπόπουλος, Ιωδαναστόπουλο, Κλεισούρας, είναι άστοχος. Την μπάλα είναι για τους Blazer Wolves. Καζάς, ωραίο κλεισούρας τον Σκαμάκο. Και τελειώνουν άλλον εφημιασμό οι Collectors. Σκαμάκος έχει βάλει δύο εντυπωσιακές άμυνες. Εύστοχος 50-36. Από εμάς, χωρίς να το σκεφτεί, θα σπάξει να σκεφτήσει 50-39. Ο Γιάννης ο Κλεισούρας. Θέλω διαφορά να μην είναι πάρα πολύ δέκα πόντους στην τέταρτη περίοδο. Γιάννη,
Κώστας. Από δύο ψηφοβολών, 1-41. Τώρα σαν εντελώς ελεύθερος, καθώς δεν έχει την ευκαιρία, εκτέλεσε. Χαρλαμπόπουλος, Χαραλαμπόπουλος για 3. Με άστοχο, τώρα για ποιον η μπάλα. Κόστος 51-43 και θα έχουμε μάτι για την περίοδο, καθώς οι Blazer Hawks δεν λένε να τα παρατήσουν και καλά κάνουν. Τέταρτη και τελευταία περίοδος, εδώ που τα πράγματα πάντα παρεύουν, γίνονται πιο ωριακά, πιο ωριακά. Βάλτε στην εξουσία και το 51-45 με το οποίο μείωσαν τώρα οι Blazer Hawks με καλάθι του Καρατζά. Και το μάτι είναι σαν να ξεκινά από την αρχή. Κελωμάτι, πολύ ενέργεια, πήρε το rebound. Ξανά 3 διαφορετικά rebound για τον Κελωμάτι. Και το κέρδος του θα είναι 2 βολές. Αριστερό την μπαλά, εντυπωσιακή κίνηση. 56-47. Τον Αγκόπουλο, τον Αγκόπουλο. Στο πρώτο σου τριών πόντων του. Πάει σήμερα το παιχνίδι των Χαραλαμπόπουλων και πάρα πολλά στόχα σου και τα περισσότερα είναι ελεύθερα. Ζάρας. Κερδίσει τελικά το φάουλ. Να περιμένει. Πώς θα κάνουμε την ενέργεια, αλλά βαλαβική ήταν το
στόχο. Μία σε δύο πάλι βολέ για τον Χατζάρα. 56-49. Λασκόπουλου. Ουσιακό βάλμα από τον Φόρδο στο κολέκτο. 58-49. Έμπλεξε εκεί, κακή προσπάθεια. Ραντζάς αλλάζει στο screen. Δεν καταλαβαίνει το εκεί γιατί έκανε το shoot. Collector, νομίζω έκανε βήματα εδώ. Ο Κυσούρας. Τροφοδοτηθεί πάρα πολύ σε αυτή την περίοδο. Εδώ βλέπετε ότι έκανε το λάθος, μπορεί να είναι και θέμα κούρασης ή καλής άμυνας από τους. Τους collectors. Κουσούρας. Κολέγκος θα κερδίσει με άλλες δύο βολές με τον Αναστόπουλο. Εσύ όχι. Ναι. Time out για τους Laser Wolves με διαφορά να είναι στο σημείο 11 για τους Collectors. Λοιπόν, ο Μαυρωτάς είναι έτοιμος για να εκτελέσει δύο βολές. Στοχή στην πρώτη. Δεν είναι ώρα για να χάνω βολές και οι Laser Wolves. Διαφέρει 0-2. Κακό αυτό. Καλαμπόπουλος για 3, επιτέλους θα εστοχίσει 63-49 συν 14 και με 5 λεπτά να απομένουν για τη λήξη. Δεν είναι τίποτα το λεκτό που θα αρχίσουν οι μικροί συγκέρταρα με το γάλα. Αλλάξτε το, αλλάξτε! Αλλάξτε! Αυτό είναι ένα κλέψιμο. Αυτό το στυλ το περίεργο θα αστοχίσει, θα χάσει το εύκολο καλάθι. Και ο λεκτός πολύ εύκολα, αντί να μιλώσουν γρήγορα και μετά το επιθετικό του rebound. Γύρισαν την μπάλα. Κλεισούρας εδώ νομίζω ότι έπαθε κάτι σαν κράμπα. Δεν καταλαβαίνω. Μην
κράτα ο Γιάννης ο Πλησούρας και, και γι' αυτό θα αντικατασταθεί. Αυτές του μπήκε ο Πάνος Αγγελωμάτης. Ο Αγγελωμάτης, καθώς το βελάκι δείχνει ο Collectors. Μάκος, Αναστόπουλος, κάτω το φάουλ. Ο όμως συνεχίζει να είναι καταπληκτικός, 65-49. Φυσικά είναι μια επίθεση μόνο του. Πρέπει να έχει βάλει περίπου τους μισούς πόντους της ομάδας του. Θα προτάσει λίγο λίγο να κάνει βήματα. Καλά εδώ για τους Blazer Wolves, 65-51. Πήρε το εξαιρετικό rebound. Είναι 90 δευτερόλεπτα απομένει για τη λήξη του αγώνα.
στα 6.53. Εκεί ο τύρος για τους Blazer Bulls. Παρατζάς ο τύρος, ο Πάριος Στάκη, θα κάνει airball. Αναστόπουλος, Καμάγκος από τη γωνία για 3. Πάρω το καυτό, είναι εύστοχος. 70-53, διαστάσεις σε φριά μου για τους κολέκτος, καθώς το 27 είναι η μεγαλύτερη διαφορά που είχαν στο παιχνίδι. Φιλοκόστος απαντάει 70-55. Όπως και αν το κάνουμε, οι κολέκτος ήταν καλύτεροι, ήταν πιο συγκεντρωμένοι, αν και ήταν 6, πιο... ήταν πιο βασκευτικοί σήμερα, τουλάχιστον. Και ένας σοβαρός λόγος για την νίκη τους είναι και ο Κώστας Αναστόπουλος, ο οποίος έκανε τα πάντα. Περίου λόγος θα κάνει και ένα τρίποντο εδώ, θα κάνει airball. Καλό επίθεση laser goal, το νομίζω. Το 70-55 θα είναι το τελικό σκορ της αναμέτρησης. Ο Αναστόπουλος έκανε ένα περίεργο όμως χωρίς καμία σημασία. 70-55. Οι κολέκτες θα πάρουν μια εύκολη νίκη. Όντως καλύτερη, μόνο αυτή ήταν. Ολοκληρώσαμε και το πρόγραμμα για το σημερινό. Για τη σημερινή Κυριακή, να το πω έτσι. Κολέκτος 70-55. Λοιπόν, καλό βράδυ από εμάς και να παρακολουθείτε πάντα μπάσκετ.